θέλω να με ακούσεις πολύ προσεκτικά. Γιατί σήμερα αυτό που θα παίξουμε ίσως γίνει τόσο spam ή viral όπως το rap. Ας προετοιμαστούμε. Ηρεμήστε. Μην αρχίσετε να γράφετε στα επόμενα βίντεο. Κάνε βερμούδα, κάνε βερμούδα, κάνε βερμούδα λοιπόν. Θα παίξουμε βερμούδα. Τι είναι αυτό? Θυμίζει πάρα πολύ. Κάθε survival παιχνίδι! Ναι! Είμαστε εδώ στο σωσιβιάκι μας και έχουμε βάλει SOS. Ελάτε να μας σώσετε. Δεν θα το δει κανείς από εδώ πέρα. Δεν πρόκειται σε βερμούδα να μας βρει κανείς. Είμαστε ήδη νεκροί. Αλλά αντί να πεθάνουμε, τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε απλά να βουτήξουμε μέσα και να αρχίσουμε να μαζεύουμε υλικά έτσι ώστε να κράφτει καρχαρίας. Ζήσει gaming, ακούς? Σου βρήκα παιχνίδι με καρχαρίες. Ορίστε, δικό σου, πάρτο. Όπως όλα τα survival παιχνίδια, παιδιά μου, αρχίζουμε να παίρνουμε τις προμήθειες έτσι ώστε να κραφτάρουμε μετά πάρα πολλά πραγματάκια. Εγώ θα κάνω τη δουλειά μου σαν καλός survival παίχτης. Μην με φας μόνο, μην με φας, σε παρακαλώ, μην με φας. Λοιπόν, εδώ πιστεύω θα έχει πάρα πολύ ξύλο να φανταστώ. Να, βρήκαμε ήδη λίγα sticks. Ένα και δύο, και δύο και τρία, και τρία και τέσσερα. Στην αρχή πίστευα ότι θα έπρεπε να ανεβαίνουμε πάνω κάτω, επειδή δεν θα έχουμε πολύ οξυγόνο. Αλλά έχουμε οξυγόνο. Μου φαίνεται έχουμε εξοπλισμό. Είναι ένα καλό upgrade να ζεις στο νερό πολλή ώρα. Μεν κακό γιατί δεν θα κάνεις άλλη πρόοδο μετά. Ηρέμησε, ανέβα πάνω. Τέλεια, ωραία. Βουτάμε πάλι κάτω. Ω, εκεί πέρα βλέπω πάρα πολύ ξύλο. Θα περάσουμε καλά λοιπόν. Δεν χρειάζεται καν να ταξιδεύω σε άλλη περιοχή. Τα έχω όλα εδώ πέρα, ακριβώς από κάτω μου. Παραπάνω sticks, αυτό χρειάζομαι. Βασικά σίγουρα το χρειάζομαι, είναι πολύ σημαντικό το ξύλο. Όπως κάθε παιχνίδι. Είμαστε τέλειοι. Έχουμε κι άλλο εδώ, φυσικά. Όσο θέλεις έχεις. Όσο δεν θα χρειαστεί μετά να ξαναβουτήξω μέσα. Θα έχω τα πάντα που χρειάζομαι. Ωραία, είμαστε εδώ στο survival level μας και τα σέρνουμε εδώ μέσα και να δούμε τι μπορούμε να κρεφτάρουμε με όλα αυτά. Μπορείς να κάνεις το seaweed σε σκηνή. Δεν χρειάζεται να αρχωνόμαστε την τροφή μας γιατί έχουμε λίγες κονσέρβες. Εγώ θέλω ψάρια. Θέλω να ψαρέψω. Όπως το raft. Ωραία, μα χάσουμε ζωή. Έχουμε δύο medkits εδώ. Μπορούμε να κοιμηθούμε και να ξεκουραστούμε όσο θέλουμε για όλη την ώρα που θέλουμε. Μάλιστα, μάλιστα. Για να χτίσουμε αυτό να δούμε τι θα γίνει. Πού θα το χτίσω αυτό? Όχι μέσα ρε, όχι μέσα, ανέβα πάνω. Μην με φάει κανένας καρχαρίας. Θέλω να κάνω πλατφόρμα πρώτα απ' όλα. Πλατφόρμα μας βοηθάει, όχι το πάτωμα, η πλατφόρμα. Φυσικά τον, η πλατφόρμα, ντα. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να μην μας φάει κανένας καρχαρίας. Και να βρούμε κι άλλες σανίδες. Είναι πολύ σημαντικές και από ό,τι βλέπω δεν έχει πάρα πολλές εδώ πέρα. Δεν χρειάζεται καν να ταξιδεύω σε άλλη περιοχή. Τα έχω όλα εδώ πέρα, ακριβώς από κάτω μου. Όχι, γιατί παίρνω sticks. Όχι, απλά έπρεπε να βγάλω τις σανίδες από εδώ πέρα και να τις πάρω. Αλλά είναι τεράστιες, θα μου πεις. Καλά, μπορώ να τις κόψω στη μέση. Όχι. Φοβάμαι εγώ, φοβάμαι τον καρχαρία. Νομίζω φοβάμαι οτιδήποτε γίνεται εδώ τριγύρω μου. Όχι. Εγώ είμαι ο άνθρωπος της θάλασσας. Η θάλασσα είναι το σπίτι μου, στη θάλασσα γεννήθηκα. Εδώ βλέπω λίγες σανίδες μαζί με ένα καρχαρία. Καρχαρία, φύγε από εκεί. Μπορούμε να πετσοκόψουμε ψάρια κάτι. Απλά υπάρχουν τα ψάρια. Είναι τόσο πολλά. Πιστεύω ότι απλά υπάρχουν. Ω, Παναγία μου, δύο καρχαρίες τριγύρω μου. Απλά βούτα μέσα. Να είμαστε. Λες, δεν υπάρχει κανένα θησαυρό εδώ μέσα. Τίποτα, όχι. Σας έχω πει κάποιες φορές, ειδικά όταν έπαιζα στη Σαμπνότικα, ότι με τρομάζει πάρα πολύ ο ωκεανός, η θάλασσα. Με τρομάζει πάρα πολύ. Αλλά αυτό το παιχνίδι δεν μου το έχει δημιουργήσει αυτό το συνέστημα ακόμα να. Φοβάμαι. Δεν έχει κάνει την καλύτερη ατμόσφαιρα, έχω να πω. Στο Σαπνότικα χεζόμουν να πάω πιο βαθιά. Εδώ δεν με ανησυχεί να πάω πιο βαθιά. Όσο περίεργο και να ακούγεται. Και το Stranded Deep που είχαμε παίξει είχε πάλι αυτή την ατμόσφαιρα στον ωκεανό. Πόσο πρέπει να ταξιδέψω για να βρω άλλα planks? Δηλαδή, να είμαστε, να είμαστε. Φέρτα μου, γιατί τελειώνει το οξυγόνο μου. Hey! Καλησπέρα. Είναι σαν να μην υπάρχουν για τους καρχαρίες. Απλά δεν με θέλουν, έχουν καλύτερο φαγητό. Σίγουρα τα 18 planks δεν είναι αρκετά. Αλλά ας δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. 25, ωραία. Μπορώ να φτιάξω δύο πλατφόρμες μόνο. Ωραία, θα φτιάξω μία. Μάλιστα. Αυτό εννοείς παιχνίδι. Rotate, δεν θέλω. Πώς το κάνει το rotate? Πού να το βάλω, εδώ ή εδώ? Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί γυρίζει τόσο γρήγορα. Πού να το βάλω, μήπως το βάλω έτσι? Αφάρατο. Ωραία. Μια χαρά. Σε παρακαλώ, μπες στη θέση σου, δηλαδή. Από τη στιγμή που το κάνω αυτό, πρέπει να μπει. Ναι, αυτό θέλω, αυτό θέλω, αλλά κάνω το λίγο καλύτερα. Έλα, μπορείς, αγόρι μου. Έλα, μπορείς. Κόλλα με αυτό. Ναι, εδώ, εδώ. Τέλεια. Ψάχνω για σανίδες 15 λεπτά και μόνο αυτό μπορούσα να κάνω. Θέλει πολύ λούτη, η αλήθεια είναι. Θα φάμε λίγο. Πέταλο. Από το καν το πήραμε αυτό. Από το τενεκεδάκι, μάλιστα. Ανεβάζει το νερό μου. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα χωρίς σανίδες. Έχω τόσα sticks, αλλά δεν μπορώ να κάνω τίποτα χωρίς σανίδες. Θέλω πολλές σανίδες. Κάθε αντικείμενο που πρέπει να φτιάξω για να κάνω ένα σπίτι, ρε παιδί μου. 8 planks, ο τείχος, η πόρτα, για παράθυρο, αλλά 8, 6. Θέλει πάρα πολλά planks. Θέλει πάρα πολύ loot.
Θυμάστε το intro που έκανα. Το παίρνω πίσω. Δεν πρόκειται να γίνει τόσο δημοφιλή όπως το Ραφ. Λοιπόν, όπου ανοιχνεύω σανίδες, τις αρπάζω και βλέπω πολλές εδώ πέρα. Αλλά και πάλι δεν είναι αρκετές. Νομίζω ότι 8 είναι πολλές, αλλά δεν είναι. Θα κάτσω εδώ μια ζωή να φαρμάρω σανίδες. Σανίδες, παιδιά, έχει κάνει σανίδες. Κι ένας καρχαρίας. Καρχαρία μου, έχει πάρει σανίδες. Τράκαρε στο βράχο και έφυγε. Νομίζω ότι δεν το είδα, αλλά το είδα εγώ. Τον κορυδεύω τώρα από μέσα μου. Ξέρεις πόσο απεγνωσμένο είμαι για να πάρω σανίδες που αποφεύγω να πάρω οτιδήποτε άλλο. Πες μου τι αυτό έχει μέταλλο. Πες μου τι μπορώ να το. Δεν με αφήνει. Θέλω ένα αντικείμενο για να το κάνω αυτό. Ω Θεέ μου, πού είμαι. Νομίζω ότι χάθηκα για λίγο. Είναι τόσο σκοτεινά. Ωραία, ήθελα να δω λίγο πώς είναι η νύχτα λοιπόν, αλλά δεν το επιτρέπω αυτό. Δεν το θέλω. Πού είναι το κρεβάτι μου. Δεν φαινόταν για λίγο και τρόμαξα. Το έφαγε ο καρχαρία στο κρεβάτι μου. Μόνο αυτό βρήκε να πάρει. Λοιπόν, να κοιμηθούμε μέχρι τα ξημερώματα. 7 ώρες. Μόλις ξημερώσει, έτοιμος για δουλειά. Απ, καλημέρα. Τι όμορφη μέρα. Οχ, θέλω νερό, λέει. Ναι, θα νερό. Θα πάρω λίγο από εδώ. Θα το φάμε αυτό. Καλό είναι, σταμάτα να κάνει ντουκ. Μια χαρά είμαστε. Άλλη μια μέρα για σανίδες. Πάμε! Ούτε για πρωινό να τρώγα σανίδες. Μου φαίνεται βγάζει καινούριες σανίδες ανά λίγη ώρα. Οπότε, άμα δεν βρίσκω, μπορώ απλά να το βάλω να κοιμάται και να ξαναεπιστρέφω. Ρε αγόρι μου, έχει ολόκληρο καραβάκι εδώ πέρα. Έτσι, δεν μπορούσε να έχει 500 σανίδες τουλάχιστον τριγύρω για να τις πάρω. Αυτό εδώ είναι μέταλλο. Θα μου βοηθήσει πάρα πολύ, αλλά δεν μπορώ να το πάρω με το μικρό μου μαχαιράκι. Νο. Δεν έχει σανίδες, παιδιά. Δεν χρειάζεται καν να ταξιδεύω σε άλλη περιοχή. Τα έχω όλα εδώ πέρα, ακριβώς από κάτω μου. Ξεκουράσου μία ώρα, μπας και μας βγάλει καμιά σανίδα. Προσπαθώ να ανοιχνεύσω σανίδες, δεν βρίσκω τίποτα. Μόνο ένας καρχαρίας μπροστά μου, αλλά δεν χρειάζεται να χωνόμαστε γι' αυτόν. Βρήκα μία σανίδα. Μόνο μία, κυρίες και κύριοι. Αλλά δεν μας ενδιαφέρει, θα μας βοηθήσει. Άμα κάθε φορά που έλεγα σανίδα σε αυτό το βίντεο έβγαζα και ένα ευρώ, θα είχα πλουτίσει τώρα. Εδώ είναι πολύ ανοιχτά. Να φοβάμαι. Τι έχει εκεί πέρα που ο χάρτης είναι τόσο μεγάλος. Έλα. Ανακαλύπτουμε πράγματα αφού δεν μπορούμε να δούμε σανίδες, τουλάχιστον να σε εξερευνήσουμε. Τι θέλω, νερό θέλω. Τώρα θες το νερό σου. Τώρα. Πραγματικά τώρα με δουλεύεις. Τώρα που. Εξερευνώ. Άμα πεθάνω από το νερό αυτό. Alt F4. Δεν κάνω εγώ τόσο κόπο να βρω σανίδες. Έχει πολλές σανίδες. Νομίζω πετύχαμε jackpot. Αλλά άμα πεθάνω και όλο αυτό ήταν για το τίποτα. Ολόκληρο νερό έχει εδώ πέρα, δεν πειράζει. Αλλά τι έχει, όχι. Άνοιξε το στόμα σου και πιέσαι το. Ό,τι και αν έχει. Είμαστε και στις Βερμούδες που να θυμάσαι. Έπρεπε πάνω μου να είχα πάρει φαγητό, η αλήθεια είναι. Έκανα κι εγώ μια βλακεία. Έχει πολλούς καρχαρίες πάνω μου, ρε. Βλέπω τρεις σκιές τουλάχιστον. Λοιπόν, δεν μπορείτε τώρα να με πλακώσουν οι καρχαρίες, τώρα θα βρούνε. Πως εδώ πεινάνε οι καρχαρίες. Είναι πολύ κουραστικό ότι σπαμάρει αυτό το τουκ τουκ. Εδώ και 5 λεπτά επειδή διψάω και δεν σταματάει. Εντάξει, θα γυρίσω πίσω. Θα γυρίσω πίσω, ηρέμησε. Ηρέμησε, όχι άλλο κάρβουνο. Δεν βλέπω τη σωσίβια, λέμβο μου από εδώ. Πού πρόκειται να είναι, Βλέπω το σπίτι μου, ναι! Ένα κουπί μπορώ να έχω, να μπορώ να ταξιδέψω τουλάχιστον έτσι. Να πάρω το κουπί μου, να το βάλω κάτω και να αρχίσω. Τι ωραίο συνέστημα να επιστρέφεις στο σπίτι το καλυβάκι σου και να σου έχει μία σανίδα. Ψάω πολύ, αλλά δεν βλέπω να χάνω ζωή. Αλλά και πάλι, δεν αντέχω αυτό το τούκου. Χάνω τελικά ζωή. Χάνω και πολύ ζωή. Γιατί χάνω τόση ζωή. Τόση, δεν χάνω ούτε πείνα έτσι. Με δουλεύεις έτσι. Με δουλεύεις. Γιατί να πεθαίνω τόσο γρήγορα από το νερό. Έχασα ό,τι είχα πάνω μου. Ποιος να το περίμενε ότι θα χάνεις τόσο γρήγορα ζωή επειδή δεν έχεις πιει νερό. Να μου σπαμάρεις 10 λεπτά τούκου και μετά μου κατεβαίνει έτσι τη ζωή. Όχι, να κατεβαίνει το νερό έτσι. Δεν κατεβαίνει καν το δαχτυλάκι μου. Ναι, γιατί δεν κατεβαίνει καν στο παιχνίδι τόσο γρήγορα. Μόλις είχα απλώσει το χέρι μου. Έτσι εδώ πάνω. Στη σωσίβια λέμβο μου. Αλλά όχι, θα πεθάνω ενώ έχω απλώσει το χέρι μου και θα μετά θα βουλιάξω μέσα. 10 λεπτά για το τίποτα. Καθόλου πρόοδος. Έχασα πόσες σανίδες που είχα πάνω μου. Κουράζει πολύ το παιχνίδι, αλήθεια είναι. Ο μοναδικός λόγος που θα το έπαιζα ξανά θα ήταν για να δω τι στο καλό έχει εκεί πέρα και γιατί είναι τόσο τεράστιο. Είναι λίγο περίεργο εδώ πέρα. Φαίνεται τρομακτικό στο χάρτη. Άμα πας εκεί πέρα μπορεί να είναι κάτι χαζό. Δεν με καίει τόσο να χτίσω κάτι, αλλά θα ήταν καλό για να δω πώς δουλεύει. Έκανα όσο edit μπορούσα για να μην βαρεθείτε που πιάνω συνέχεια. Μια σανίδα, δυο σανίδες, τρεις σανίδες, τέσσερις σανίδες. Ήταν το μυστήριο των Βερμούδων εδώ πέρα. Ήμουν ο Αντώνης. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Instagram από κάτω και like με όλες σας. Δεν δύναμη για subscribe. Φυσικά είμαι σε καινούριος και γεια σας.